Λοιπόν, έχουμε unboxing. Στο προηγούμενο μας βίντεο είδαμε το Osmo Pocket Extension Rod και το Osmo Pocket Charging Case. Θα βάλω τα link από κάτω. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το Osmo Pocket Waterproof Case και το PNG WhiteTech Carrying Case. Λοιπόν, να κάνουμε ένα γρήγορο unboxing. Λοιπόν, μέσα στη συσκευασία βρίσκουμε τη waterproof θήκη, κάποιες οδηγίες, ποτέ δεν διαβάζω οδηγίες, λοιπόν, και κάποιες ταινίες που μαζεύουν την υγρασία. Λοιπόν, δεν θα πάρει πολύ χρόνο το unboxing για τη θήκη, διότι είναι απλά τα πράγματα. Να σημειώσω ότι το Osmo Pocket πριν μπει στη θήκη πρέπει να γίνει ένα update από το Mimo App, το οποίο κάνει κάποιες λειτουργίες που είναι για τη θήκη για να μην γυρνάει τον gimbal προς όλες τις μεριές, γιατί κάπου νομίζω ακουμπάει, οπότε οι ρυθμίσεις του είναι να το κρατάει σε κάποιες μοίρες, δεν κάνει όλη την κίνηση. Λοιπόν, εδώ έχει ένα γυαλί το οποίο μπορούμε να δούμε μέσα τι γράφει, το κουμπί που ξεκινάει το Osmo Pocket, κουμπί εγγραφής, από εδώ γυρνάει σε φωτογραφική ή κάμερα. Λοιπόν, πώς μπαίνει μέσα, βγαίνει αυτό το clip, μπαίνει μέσα το Osmo Pocket, ασφαλίζει έτσι και βιδώνει το καπάκι από πάνω. Λοιπόν, αυτόν εδώ, το οποίο έχει μόνο 3 μέσα, δεν ξέρω αν μπορείτε να βρείτε από τη DJI ή από κάπου αλλού. Το ανοίγουμε και μπαίνει εδώ μέσα και ο σκοπός του είναι να μαζεύει την υγρασία. Γιατί όταν αυξάνεται η θερμοκρασία, αν έχει έστω και λίγη υγρασία μέσα, θα μας θολώσει το γυαλί μπροστά. Λοιπόν, κάτι άλλο. Από κάτω έχει μια βάση για selfie stick, ή εδώ υπάρχουν 2 μικρές τρύπες οι οποίες μπορεί να περάσεις ένα χεράκι ένα σχοινάκι από αυτό που μπαίνει στον καρπό για να μην σου φύγει. Κάτι άλλο που πρόσεξα ενώ το έψαχνα είναι ότι αν αυτό σου πέσει μέσα στο νερό, λόγω του ότι κρατάει αέρα εδώ πάνω, δεν πάει κάτω. Τώρα αν βάλετε κάποιο selfie stick και έχει αρκετό βάρος, πολύ πιθανό να πάει από κάτω. Έτσι όπως είναι, επιπλέει. Λοιπόν, αυτή είναι η θήκη, η waterproof. Εγώ έχω και την Osmo Action, οπότε σε πολύ λίγες περιπτώσεις θα μου χρησιμεύσει, πιστεύω, αλλά για κάποιον που έχει μόνο το Osmo Pocket είναι ότι καλύτερο για να μπορεί να το βάζει στο νερό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη θήκη της PGY. Η αλήθεια είναι ότι οι συσκευασίες της PGY Tech είναι παρόμοιες με τις DJI, δεν ξέρω αν έχουν κάποια συνεργασία ή αν η PGY Tech είναι της DJI ή απλά έτυχε να είναι έτσι η συσκευασία. Και πρόσεξα ότι αυτή η εταιρεία κατασκευάζει πάρα πολλά πράγματα για την DJI. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα τα πήρα από την DJI Cyprus. Θα βάλω ένα link από κάτω, όποιος θέλει μπορεί να μπει να δει ή μπορεί να πάει και προσωπικά στο ίδιο στο μαγαζί να δει τα διάφορα πράγματα που έχουν εκεί, τα drones, τα gimbal και τις κάμερες. Λοιπόν, εδώ χωράνε μαζί όλα, το waterproof case, το extension rod μπαίνει εδώ και το Osmo το pocket. Εδώ μπορείτε να βάζετε μέσα τα φίλτρα που έχετε ή διάφορα καλώδια, έχει αρκετό χώρο. Επίσης, εδώ μέσα έχει κάποια διαχωριστικά τα οποία μπορείτε να βάλετε
και να προσαρμόσετε αναλόγως των αναγκών που έχετε, να κάνετε εσείς τη δική σας διαρρύθμιση της θήκης. Για παράδειγμα, πρώτα χωρίσετε και να βάζετε σε όποια θήκη δημιουργήσετε τα πράγματά σας. Αν και από ό,τι είδα μπορούμε να βάλουμε μέσα όλα τα πράγματα, όλα χωράνε. Αυτά είναι πιο μεγάλα, χωρίζει στη μέση. Λοιπόν, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη θήκη σαν θήκη του Osmo Pocket και των accessories του. Είναι μια αρκετά δυνατή κατασκευή, δεν είναι κάτι φτηνές θήκες που βλέπεις με το που το πατήσεις γίνεται κομμάτια. Καταλαβαίνεις από το υλικό ότι είναι αρκετά καλό. Αυτή πάλι τη βρήκα από την DJI Cyprus. Λοιπόν, αυτό ήταν το unboxing αυτών των δύο. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ακολουθήστε μας στο Instagram για να δείτε τα επόμενα μας βίντεο. Γεια σας!